Πάμε να φτιάξουμε την πιο νόστιμη και εύκολη μακαρονάδα που απλά είναι πυρέξ πάνω στον πάγκο. 160 γραμμάρια ντοματίνια ή μία κούπα. 40 γραμμάρια μπέμπι σπανάκι ή μία κούπα. 90 γραμμάρια μανιτάρια ή μία κούπα. 3 σκελίδες σκόρδο. 1 κουταλάκι του γλυκού αλάτι ή 4 γραμμάρια. 1 κουταλάκι του γλυκού ρίγανη ή 2 γραμμάρια. Φρεσκοτριμμένο πιπέρι. Και ανακατεύουμε πάρα πολύ καλά. Και τέλος, για έξτρα άρωμα και γεύση, 2 κουταλιές σούπας βούτυρο soft αγελάδος με τρούφα όλυμπος ή 50 γραμμάρια και ψήνουμε σε προθερμασμένο φούρνο στον αέρα στους 180 βαθμούς για 20 με 25 λεπτά. Σε αλατισμένο νερό που έχει φτάσει σε σημείο βρασμού θα ρίξω 250 γραμμάρια σπαγκέτι. Βράζουμε τα σπαγκέτι σύμφωνα με το χρόνο που αναγράφει η κάθε συσκευασία. Έχουν γίνει τα λαχανικά μας, πάμε να τα βγάλουμε. Και με ένα πυρούνι θα σπάσω πάρα πολύ καλά τα ντοματίνια. Σε αυτό το σημείο θα σπάσω και φέτα, περίπου 100 γραμμάρια, και τα πατάμε όλα μαζί να γίνουν μια σάλτσα. Θέλω πραγματικά αυτή τη μακαρονάδα να τη φτιάξετε, γιατί είναι πάρα πολύ νόστιμη και πάρα πολύ εύκολη και πιστεύω ότι θα εκπλαγείτε από το αποτέλεσμα. Τα μακαρόνια μας είναι έτοιμα, κλείνω τη φωτιά. Θα ανακατέψω τα μακαρόνια μαζί με τη σάλτσα. Είναι έτοιμα να τα σερβίρουμε. Άλλα βίντεο φίλοι μου έχει τελειώσει. Μην ξεχνάτε να κάνετε ένα like και μια κοινοποίηση στους φίλους σας, γιατί έτσι με βοηθάτε να συνεχίσω να σας δίνω ωραίες συνταγές. Οπότε φίλοι μου, μέχρι το επόμενο βίντεο να περνάτε καλά. Γεια σας.